Γεια σας παιδιά, να είστε καλά, τι κάνετε, πώς είστε? Έχουμε να τα πούμε από χθες και λοιπόν αρχίζουμε πολύ καλά με την Ολλανδία να δίνει πάσα, ανεβαίνει, πάσα, σουτ και γκολ, γωνία. Ναι, τώρα δεν έχω και πολύ όρεξη να φωνάξω κυριολεκτικά όμως. Λοιπόν παίζει η Σλοβενία, παίρνει την μπάλα η Ολλανδία, δίνει πάσα, την πήρε ο τερματοφυλακάς. Ωραία, την παίρνει η Ολλανδία, σουτάρει και γκολ. Ωραία, λοιπόν, είδατε ωραίο γκολ 2-0 και την παίρνει η Σλοβενία την μπάλα. Ωραία. Παίρνει ξανά η Ολλανδία την μπάλα. Σουτ και το πιάνει τερματοφυλακάς, την πιάνει. Ωραία, την πήρε η Σλοβενία, την πήρε η Ολλανδία, σουτ και γκολ 3-0. Είναι το τελευταίο προημιτελικό μάτς για το Earthball Euro Cup 2026. Μετά πάμε στα δύο ημιτελικά. Ήδη έχουμε Ελλάδα, Ελβετία και Σερβία που νίκησε με πάρα πολύ καλό αγώνα 11-0 και φαίνεται ότι θα νικήσει η Ολλανδία, οπότε Σερβία-Ολλανδία 4-0. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Μια μεγάλη σουτάρα, την έπιασε ο τερματοφύλακας. Ωραία, την πήρε η Ολλανδία. Ξαναπήρε η Ολλανδία. Σουτ και γκολ 5-0 η Ολλανδία. Και την Τρίτη ή την Τετάρτη παίζει να ανέβουν, μπορεί και την Πέμπτη, μπορεί και το Σάββατο, παίζει να ανέβουν τα ημιτελικά. Πάντως, είτε Κυριακή είτε Πέμπτη, πάντως την άλλη εβδομάδα θα είναι ο τελικός. Εκτός αν το ακυρώσω μόνος μου. Ας πούμε, μου έρθει να πω μόνος μου, έτσι να το σκεφτώ μόνος μου και να πω δεν θέλω να είναι την άλλη εβδομάδα, θέλω τώρα να τελειώσει το Earthball Euro Cup, να δούμε ποιος θα το πάρει και να το κάνω τώρα. Ωραία, παίζει πάσα, αλλά πρώτα θα είναι η τρίτη θέση, οπότε θα έχουμε δύο τελικούς, η τρίτη θέση και ο τελικός. Ωραία, λοιπόν, παίζει ο τερματοφυλακάς και ημίχρονο. Παίζει η Σλοβενία, την πήρε η Ολλανδία, δεύτερο ημίχρονο 5-0. Πάσα, σουτ και γκολ 6-0. Σιγά μου το πανηγυρίσει τώρα. Τώρα είμαι σε φάση όποια νικήσει. Να τελειώνουμε και με τους προημιτελικούς. Κουράστηκα. Ρε, έστω και αυτό που μιλάω ρε φίλε, και μερικές φορές πώς το λένε, κάνω λάθη και μερικές φορές ας πούμε μπερδεύομαι και πρέπει να σβήσω αυτό που λέω, ας πούμε. Μέχρι και αυτό ρε. Ωραία, παίζει πίσω η Σλοβενία. Ωραία, την πήρε η Ολλανδία. Την πήρε η
Σλοβενία ή Ολλανδία. Ναι, αργό λίγο. Δεν έχω και καθόλου όρεξη. Θα έμπαινε, αλλά δεν μπήκε. Καλά, ο τελικός, επειδή πρέπει να έχω ζωντάνια στον τελικό, θα ανέβει όταν έχω και όρεξη επίσης. Δηλαδή αν εκείνη τη μέρα δεν νιώθω διάθεση για βίντεο, μπορεί όχι. Ωραία, πήρε την μπάλα ο τερματοφύλακας. Δίνει πάση στη Σλοβενία, σε λίγο τελειώνει και το ημίχρονο. Δηλαδή όλο το μάτς τελειώνει σε λίγο. Ωραία, κόρνερ και έξω. Ξανά κόρνερ και έξω. Καθυστερήσει 6 δευτερόλεπτα. Κανονικά 6 λεπτά. Και τελείωσε 6-0, νίκησε η Ολλανδία προημιτελική 2026 Earthpool Eurocup και τώρα πάμε στα ημιτελικά. 6-0.